Προσωπικές συνήθειες, μέρος 8. Δεν σου λείπει πάντα η πειθαρχία. Μερικές φορές δεν αποτυγχάνεις επειδή δεν έχεις πειθαρχία. Αποτυγχάνεις επειδή δεν έχεις σχεδιάσει το περιβάλλον σου προς όφελός σου. Το έχεις σχεδιάσει εναντίον σου. Λες ότι θες να συγκεντρωθείς, αλλά το κινητό σου βρίσκεται δίπλα σου με όλες τις ειδοποιήσεις ανοιχτές. Λες ότι θες να γυμναστείς, αλλά όλα τα ρούχα σου είναι άπλυτα ή είναι κρυμμένα, καταχωνιασμένα στο βάθος της ντουλάπας. Λες ότι θες να τρως καλύτερα, αλλά η εύκολη επιλογή μπροστά σου ή στο ψυγείο σου είναι πάντα η χειρότερη. Και μετά κατηγορείς τον εαυτό σου ότι δεν έχεις πειθαρχία. Δεν χρειάζεται να μετατρέπεις κάθε καλή επιλογή σε μάχη αυτοελέγχου. Κάνε την επιθυμητή συμπεριφορά, αυτή δηλαδή που θα σε φέρει ένα βήμα πιο κοντά στο επιδιωκόμενο αποτέλεσμα, πιο εύκολη και πιο προσιτή. Και κάνε την ανεπιθύμητη συμπεριφορά πιο δύσκολη. Βγάλε το κινητό από το δωμάτιο. Ετοίμασε από πριν ό,τι χρειάζεται. Μείωσε δηλαδή τα βήματα ανάμεσα σε σένα και στην καλή συνήθεια. Η πειθαρχία ναι, είναι πολύ σημαντική. Αλλά η ενέργεια για να την τηρείς δεν είναι ανεξάντλητη. Το να διαμορφώνεις το περιβάλλον σου έξυπνα, ώστε να μειώνεις την ποσότητα πειθαρχίας και ενέργειας που χρειάζεσαι, δεν σε εξαντλεί και σε βοηθά να μείνεις προσιλωμένος. Γράψε στα σχόλια τι είναι αυτό που μπορείς να αλλάξεις στο περιβάλλον σου ήδη από σήμερα.